μου είναι 35, δικό σου είναι 17. Από πού 123. Εκεί 40. Πίσω 51. Ναι, ναι. Αυτές είναι μέτρια. Ναι, το πόσο είναι δικό μου. Είναι 3 και 15. 45. Πρέπει να μοιραστούν τα 6. Εντάξει είναι ρε, 35 δικό μου, 15 δικό σου. Εγώ τι είναι. Λέμε, θα πας. Αδελφός. 15. 15 μόνο λοιπόν. Όχι ρε 15 ρε, εσύ τι είναι με. Η 35 είναι δικό μου, 14. Από πού? 34. Κάτσε ρε. Από πού βγαίνει? 120 παράγια πες είναι. Εκεί δεν πάσε πάνε πότε. 120 είναι, έλα. Το πρέπει να είναι Κώστα. 120 παράγια είναι πες. Άντε 17 ράτ μαρέ. Λοιπόν βγαίνει, τι είναι. Έλα πάρτε το λοιπόν. Έλα, πάρ' το αδερφό σου είναι. Έλα. Τι να του κάνω εγώ. Έλα πάρ' το. Δεν μου είναι 120 παράγια. Τι να του κάνω εγώ. कितने टोटल बंदे हैं कहते हैं छोटे पर 3 रुपए बंदे हैं 120 το μισή είναι παράγια. और 34 है देखो मोरे Από πού έβγαινε τέτοια. ऐसे ही नहीं जा रहे ए पड़ी मैंने एला Γιώργο έλα εδώ. Γιώργο να μας καταπάσω. Τι πάθατε? Πήγαν φουτώσαν εκεί άτομα. ऐसे स्मार्ट है ना लिफ्ट पड़ी मैंने ऐसे ओए 123 είναι μπαλάκα. Εντάξει. 120 μπαλάκια. 123. Επί 40 λεπτά. Μετά πόσα είναι ένα άτομα. 123 επί 40 πόσο κάνει? Κάτω. 30 είναι. Κάτω. Κάτω το τηλέφωνο. Έλα. Ελληνικά. Ναι, ναι, ελληνικά είναι. Περίμενε. Εδώ μου βγαίνω εδώ μου. Γιώργο. 140 και τα 20. Πόσο κάνα? Τις 4 12. 17 ένα Δύο. άτομα ρε. 51 ευρώ είναι σύνολο. 51 ευρώ είναι σύνολο. Ναι. Τη δημοκρατία. 51, 13. Από 16 ευρώ. 16 και 16, 32 και 16, 48. Όχι, 17 είναι ένα άτομα ρε. Από 16,5 ευρώ. Από 16 Ναι, ευρώ. 34 είναι δικό μου. 16,50. Ο ένας. Ο ένας. Ένα. Ο ένας. Ωραίο. Τώρα 3. Αυτό δεν το έλεγα εγώ. Εσύ πρέπει να είναι τελετές αργάς. Το δικό μου πόσο είναι τώρα. 16,50. Να σας πω. Ναι. Εγώ τι μιλάω. Εγώ τι. Εσύ πεις 14. Ναι. 1 ευρώ ρε Γιάννη, δώσ' 1 ευρώ, δώστε 1 ευρώ. Ναι, αλλά αυτός λέει ότι όμως από τα 50 τα 34 είναι δικά του. Αυτός ονειρεύεται. Α, για αυτό. Για αυτό λέω είναι. Πάμε για Αμέρικα. Αμέρικα. Τι δουλειά είναι τώρα. Τι δουλειά είσαι. Δεν γίνεται εδώ, ότι θα βγάλει Θα λεπτά. φτιάξει άγαλμα. Δεκάξι, δεκάξι. 34 μαζί με τον αδερφό. Τι είναι. Με τον αδερφό. 15 μόνο με τον αδερφό ή μόνο. Ναι, εγώ τι Αυτό λέει ο φίλος. Δώσε 16 και 50, σε δώσε 50 λεπτά. 1 ευρώ δώστε ακόμα. Έτσι φίλο. Ναι, ναι, ωραίο. Καλά, κοίτα ο κυνηγάει τις πίνες στο Σταύρο, Γιάννη. Δεν είδες κάτι, τι φτιάνει.